Είναι μια έρευνα, όχι πολύ παλιά, μόνο το 2012, 10 χρόνια τώρα 12. Αυτή η έρευνα περιλάμβανε ισοθερμιδικές δίαιτες, δηλαδή ηχανείς θερμίδες που είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά χάσιμο κιλών και ποιος είναι ο σημαντικός παράγοντας σε όλα αυτά. Και γενικά σε καμία έρευνα τώρα δεν έχει δείξει ότι ενώ είναι οι ίδιες θερμίδες μπορεί κάτι να μεταβάλει αυτό το πράγμα, τη φυσική παραπέρα. Οπότε ό,τι έχει σημασία είναι οι θερμίδες και τίποτα άλλο σε θέμα χάσιμο κιλών και μόνο. Και οι έρευνες αυτές, οι μεταναλύσεις γενικά ήταν μεταξύ 2 εβδομάδων ή και αρκετών μηνών. Αντικαταστάθηκε η φρουκτόζη ισοθερμιδικά με άλλους υδατάνθρακες και αξιολογήθηκε η διαφορά βάρους μεταξύ των ομάδων. Ελεγχόμενες δοκιμές σύντησης, δηλαδή δεν ήταν ερωτηματολόγιο έφαγες ρύζι σήμερα, έφαγα ρύζι σήμερα. Στο έδιναν το ρύζι και σου λέγανε αυτό θα φας. Επίσης ήταν τυχεοποιημένες, που αυτό τι σημαίνει ότι τοποθετούνται τα άτομα σε διαφορετικές ομάδες. Π.χ. ομάδα φρουκτόζης και ομάδα σύγκρισης. Και γενικά βοηθάει στο να είναι αμεροληπτική μια έρευνα.